984. Δικαιώματα στα FM. Η εκπομπή της Ελληνικής Ένωσης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου στον Αθήνα 984. Καλησπέρα σας. Έχετε συντονιστεί στην εκπομπή Δικαιώματα στα FM της Ελληνικής Ένωσης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, η οποία εκπέμπει κάθε Παρασκευή στις 7.30 από τον Αθήνα 984. Ονομάζομαι Κατερίνα Νούμτα και είμαι επιστημονική συνεργάτητα στην Ένωση. Στη σημερινή εκπομπή θα μιλήσουμε με αφορμή την έρευνα που έχουμε υλοποιήσει τους προηγούμενους μήνες γύρω από τα Eco Labs με τον κύριο Κωστή Χατζημιχάλη, που είναι ομότιμος καθηγητής στο τμήμα Γεωγραφίας του Χαροκοπείου Πανεπιστημίου Αθηνών και μέλος κινημάτων προστασίας του περιβάλλοντος. Καλησπέρα, κύριε Χατζημιχάλη. Καλησπέρα σας. Χαιρόμαστε πολύ που είστε μαζί μας. Να πω λοιπόν και λίγο εισαγωγικά ότι η σημερινή μας συζήτηση γίνεται με αφορμή την έρευνα που έχουμε υλοποιήσει τους προηγούμενους μήνες με θέματα Eco Labs, η οποία έγινε με την υποστήριξη του Ιδρύματος Heinrich Böll, το Γραφείο Θεσσαλονίκης. Και έτσι σήμερα σας καλέσαμε, κύριε Χατζημιχάλη, να μας βοηθήσετε λίγο να κατανοήσουμε το πλαίσιο εντός του οποίου πραγματοποιούνται αυτές οι καταχρηστικές αγωγές Lab, που στοχεύουν ειδικότερα σε πολίτες, ομάδες και συλλογικότητες ή και δημοσιογράφους που υπερασπίζονται το περιβάλλον και το δημόσιο χώρο. Οπότε θα ήθελα να ξεκινήσω διαβάζοντας μελέτες και άρθρα σας και κείμενα που έχετε δημοσιεύσει σε όλη σας την πορεία. Μιλάτε συχνά για το ζήτημα της χωρικής δικαιοσύνης. Και θα ήθελα, αν μπορείτε, να μας πείτε λίγα λόγια γι' αυτό, ώστε να καταλάβουμε το πλαίσιο και να μπουν και λίγο στο θέμα οι ακροατές και οι ακροατριές μας. Οι μελέτες ή μάλλον οι περιπτώσεις που έχουν μελετηθεί, νομίζω απεικονίζουν εύγλωτα ένα δίκαιο αίτημα που έχουν οι τοπικές κοινωνίες, θα έλεγα ένα δικαίωμα που έχουν, να έχουν ένα καθαρό περιβάλλον, να ζουν με αξιοπρέπεια στον τόπο, να μην προσβάλλονται κρίσιμοι τοπικοί πόροι, ακόμα και να μην βιώνουν αισθήματα εγκατάλειψης, εκμετάλλευσης. Αυτά τα συναισθήματα που κατά τη γνώμη μου εκφράζονται σε αντιδράσεις, είναι νομίζω μια πολύ καλή περιγραφή αυτού που έχουμε ονομάσει, δεν είναι μόνο δικιά μου ιδέα προφανώς, χωρική δικαιοσύνη. Δηλαδή το αίτημα απέναντι σε μια δικαιοσύνη η οποία δεν είναι άειλη, δεν είναι αόριστη, αλλά είναι υπαρκτή, υλική και πολλές φορές ιδιαίτερα επώδυνη η επίπτωσή της. Οπότε απέναντι σε αυτές τις καταστάσεις εκφράζονται τα κινήματα των πολιτών, είτε συλλογικά είτε ατομικά, αν είναι ας πούμε το ρεπορτάζ μιας δημοσιογράφου. Σωστά. Ωραία. Το συνδέεται πολύ ωραία και με τη δουλειά που έχουμε κάνει, γιατί όντως έχουμε υποθέσεις οι οποίες είναι σλάβ υποθέσεις που έχουν δεχτεί αγωγές άτομα μεμονωμένα, είτε δημοσιογραφοί είτε απλοί κάτοικοι περιοχών, όπως είναι για παράδειγμα μια κάτοικος στο Μεγάλο Πάπικο, και θα μιλήσουμε και αργότερα για αυτό το θέμα, ή μπορεί να είναι και αγωγές κατά ομάδων, όπως είναι για παράδειγμα η γνωστή και υπόθεση στη Σύρο. Εσείς κατά τη γνώμη σας και με βάση αυτά που έχετε μελετήσει, πιστεύετε ότι υπάρχουν περιοχές στην Ελλάδα οι οποίες βιώνουν μεγαλύτερη χωρική αδικία, όπως το ορίζετε? Εξαρτάται από τη σκοπιά που το βλέπει ο καθένας. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι αδικία ή μάλλον εκφράζεται υπό τη μορφή αδικίας βιώματα εγκατάλειψης που μπορεί να έχουν ηλικιωμένοι, ας πούμε, στην ορεινή Ελλάδα, σε μικρά νησιά, κάτι που υλοποιείται αυτές τις μέρες ιδιαίτερα έντονα με πραγματικό κλείσιμο εκατοντάδων ταχυδρομείων κρισμένες περιοχές της Ελλάδας. Είχαν προηγηθεί το κλείσιμο από τις μικρές τράπεζες, τώρα κλείνουν και τα ταχυδρομεία, έχουν κλείσει τα κέντρα υγείας. Λοιπόν,
αυτό είναι μια αδικία. Πρόκειται πραγματικά για μια υλοποιημένη αδικία με ιδιαίτερη γεωγραφική έκφραση. Και νομίζω είναι απότοκο και μιας ευρύτερης αντίληψης που κυριαρχεί δυστυχώς τα τελευταία χρόνια, όπου η κύρια έμφαση είναι στις πόλεις ή στις τουριστικοποιημένες περιοχές. Η υπόλοιπη Ελλάδα δυστυχώς δεν αφορά εκείνους και εκείνες που παίρνουν αποφάσεις. Ναι. Είναι ενδιαφέρον ότι και από την έρευνά μας προκύπτει και αυτό το οποίο εμείς ονομάζουμε το στοιχείο της τοπικότητας, με την έννοια ότι οι δημόσιες αναφορές και συζητήσεις που οδήγησαν τους ισχυρούς φορείς, είτε είναι επιχειρηματίες, είτε είναι κάποιοι άλλοι φορείς, οι οποίοι σε κάθε περίπτωση στοχοποίησαν ένα πολίτη ή μια ομάδα, αφορούσαν σε ζητήματα που είχαν να κάνουν με την τοπική κοινωνία. Είτε αυτό αφορούσε σε περιβαλλοντικές παραβιάσεις, δηλαδή κάποιες δράσεις επιχειρήσεων οι οποίες μόλυναν την ατμόσφαιρα για παράδειγμα και είχαν περιβαλλοντικές συνέπειες, είτε αυτό αφορούσε σε κομμάτια που έχουν να κάνουν με την αξιοποίηση του δημόσιου χώρου και ακριβώς. Και την υφαρπαγή γης. Ναι. Είναι πολύ κρίσιμο αυτό το θέμα και εδώ νομίζω πρέπει να δούμε και ένα θέμα που στη γεωγραφία μας είναι πολύ γνωστό αλλά δεν είναι ευρύτερα κατανοητό, το θέμα της κλίμακας. Δηλαδή μπορεί να μιλάμε για τοπικό πρόβλημα, αλλά δυστυχώς αυτό το τοπικό πρόβλημα εξαρτάται από άλλα πλαίσια, από άλλες κλίμακες οι οποίες επηρεάζουν την τοπική κοινότητα. Εδώ είναι χαρακτηριστικό οι μεγαλοεπενδυτές σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας που όντως τις έχουμε ανάγκη, αλλά ο τρόπος με τον οποίο υλοποιούνται αυτές δεν έχουν καμία σχέση με μια ας πούμε πράσινη μετάβαση ή κάτι που να έχει οικολογικά χαρακτηριστικά. Όταν καταστρέφεται ας πούμε η γη υψηλής παραγωγικότητας στη Θεσσαλία από τα φωτοβολταϊκά ή όταν καταστρέφεται η ορεινή σειρά των αγράφων ή του Βερμίου από δεκάδες μεγάλες ανεμογεννήτριες, αυτό έχει μία επίπτωση τοπική η οποία είναι μακροπρόθεσμη. Δεν είναι δηλαδή κάτι μόνο ορατό, δηλαδή μια ρύπανση που συμβαίνει από μια βιομηχανία τώρα και τη βλέπουμε. Αυτά τα δύο παραδείγματα που σας είπα έχουν μακροχρόνιες αρνητικές συνέπειες οι οποίες περνούν τον ορίζοντα της τοπικής κλίμακας. Δηλαδή όταν χάνουμε παραγωγική γη σημαίνει ότι δημιουργείται επισιτιστική επισφάλεια. Και αυτό δεν αφορά μόνο τη Θεσσαλία, αφορά όλη την Ελλάδα. Ναι, βέβαια. Όπως το καταλαβαίνω και με βάση αυτά που συζητάμε, πέρα από το δικαίωμα στην πρόσβαση στο δημόσιο χώρο και στους πόρους, μιλάτε και για το δικαίωμα στις αποφάσεις που θα καθορίζουν το χώρο. Και αυτό στο πλαίσιο που και εμείς συζητάμε είναι πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχουν γίνει πολλές ενδιαφέρουσες πρωτοβουλίες για συμμετοχικό σχεδιασμό. Πάλι θα τονίσω το θέμα της κλίμακας. Αλλά βλέπετε, ας πούμε σε περιφερειακό επίπεδο, όταν υπάρχει μία εντελώς αυθαίρετη κατά τη γνώμη μου από τα πάνω, δηλαδή από την κεντρική κυβέρνηση, απόφαση για μια σειρά από έργα τα οποία είτε δεν αφορούν την περιφέρεια και τον τόπο, είτε οδηγούν προς διαφορετικές κατευθύνσεις. Και εδώ πρέπει να βάλουμε επίσης και την κλίμακα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία πολλές φορές θεσμοθετεί κανονισμούς που δεν λαμβάνουν σοβαρά υπόψη περιφερειακές, νότιο-ευρωπαϊκές ιδιαιτερότητες. Και εδώ
ευθύνη έχουν, για να μιλήσω από ελληνική σκοπιά, όσοι και όσες συμμετέχουν σε αυτά τα όργανα και τι μάχες δίνουν και με τι εφόδια επίσης πηγαίνουν για να δώσουν αυτές τις μάχες. Πολλές φορές οι αντιπρόσωποι σε αυτά τα συμβούλια είναι περισσότερο ζήτημα δημοσίων σχέσεων και λιγότερο καλής γνώσης του αντικειμένου προς διαπραγμάτευση. Για αυτό το κομμάτι το οποίο θέσατε κι εσείς, στο ποιοι έχουν λόγο και ποιες έχουν λόγο στις αποφάσεις για το δημόσιο χώρο, είναι πολύ κρίσιμο. Γιατί είναι και ένα κομμάτι που σχετίζεται και με τις eco-slabs, αλλά και γενικότερα τις slabs αγωγές. Είναι ότι στην πραγματικότητα στοχεύουν στο να φημώσουν τους πολίτες και να σταματήσει κάθε αντίδραση ή αντίσταση σε κάτι που θεωρούν ότι πλήττει τα συμφέροντά τους. Οι SLAP δηλαδή λειτουργούν και ως ένας νομικός εκφοβισμός ενάντια στη δημόσια συμμετοχή. Νομίζω αυτός είναι και ο βασικός προορισμός του, δηλαδή να εκφοβήσουν. Και εδώ βέβαια έχουμε να κάνουμε με την δυναμική και την αντοχή των δικών μας αντιδράσεων και κινητοποιήσεων. Και εδώ το θέμα είναι όσο παλιό είναι και το θέμα της επιβίωσης σε αυτή την χώρα. Δεν υπάρχει ένα, θα έλεγα, όριο απέναντι σε αυτό που βιώνουμε. Νομίζω ότι είναι μια τεράστια διαστάσεων αλλαγή των όρων κοινωνικής αναπαραγωγής και επιβίωσης που έχουμε εδώ στον τόπο που μας έλασε να ζούμε. Και η οργάνωση των αντιδράσεων γίνεται όντως σε πολλά επίπεδα. Υπάρχει το τοπικό, υπάρχει το περιφερειακό, υπάρχει η κλίμακα η εθνική και αντίστοιχες προσπάθειες γίνονται και στο επίπεδο του Ευρωκοινοβουλίου. Όμως αυτό είναι μία αένανη μάχη, δεν τελειώνει ποτέ. Είναι ένα παιχνίδι δύναμης. Έχουμε μπροστά μας διαφόρων μορφών εξουσίες, πολιτικές, οικονομικές, και εκεί κάθε φορά παίζεται και το παιχνίδι της δικιάς μας αντοχής στο πληθυντικό, γιατί έχω μια σχετική μικρή εμπειρία από τέτοιες κινητοποιήσεις. Αλλά εδώ έχουμε να κάνουμε, συγκεκριμένα τώρα μιλώντας για την Ελλάδα, με ένα θέμα που έχει και άλλες διαστάσεις. Δηλαδή, θέλετε να μας πείτε, ναι. Βιώνουμε βαριές βλάβες τα τελευταία χρόνια από την απουσία κράτους δικαίου και από πραγματικά την ένταση των χωροκοινωνικών ανισοτήτων. Όντως οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές του κεντρικού κράτους και της τοπικής αυτοδιοίκησης έχουν κάποια σημασία. Όμως, χωρίς να υποβαθμίζω αυτή τη συμπεριφορά, πολλές φορές βρίσκομαι μπροστά σε αδυναμία να εξηγήσω κάποιες επιλογές. Έχω προσπαθήσει να τις δω και με όρους κοινωνικής, πολιτικής ψυχολογίας. Δηλαδή υπάρχει κάποια μοχθηρία δηλαδή απέναντι στο περιβάλλον στο οποίο είμαστε ριζωμένοι και αναγκασμένοι να ζήσουμε. Υπάρχει μίσος απέναντι στα κοινά, στο δημόσιο χώρο, στη φύση, στα δάση, στα νερά. Ώρες πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί υπάρχει, δηλαδή η ερμηνεία η οικονομική και ότι είναι τα συμφέροντα, εντάξει, είναι κυρίαρχη. Αλλά από εκεί και έπειτα βλέπω ώρες κάποιες πολιτικές που δεν μπορώ να τις εξηγήσω μόνο κάτω από την ευρεία ομπρέλα, ας πούμε, του νεοφιλελεύθερου καπιταλισμού που ζούμε. Δηλαδή βάζω και διάσταση
έτσι πολιτικο-ψυχολογική. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι και εμείς και μέσα από αυτή τη δουλειά που έχουμε κάνει, αλλά και μέσα από προηγούμενες δουλειές που έχουμε κάνει με τις SLAPP-αγωγές, φαίνεται ότι οι SLAPPs είναι ένα κομμάτι μόνο μιας διαδικασίας που θέλει να σταματήσει κάθε φωνή και κάθε εμπόδιο σε σχέδια που μπορεί να έχουν να κάνουν με επιχειρηματικά συμφέροντα ή με άλλα πιο μεγάλα αναπτυξιακά πλάνα και στα οποία... Έχετε δίκιο. Δηλαδή νομίζω οι αντιδράσεις των πολιτών, οι δίκαιες αντιδράσεις κατά την άποψή μου, είναι γιατί νομίζω εγώ δηλαδή ο δημόσιος χώρος, η φύση, η γη, τα νερά είναι ένας ορίζοντας μέσα στον οποίο διαμορφώνονται νοήματα συλλογικότητας, συμβίωσης, ελευθερίας και τελικά της ίδιας της δημοκρατίας. Ακριβώς. Γι' αυτό νομίζω ότι η βίαιη, η φαρπαγή που συμβαίνει κάτω από πολλές συνθήκες και η οποία, για να βάλουμε και αυτή τη διάσωση, θα επιδεινωθεί με την κλιματική κρίση, νομίζω ότι οδηγεί σε έναν υπαρξιακό ακροτηριασμό, όπως έχει πει ο φίλος μου ο Κώστας ο Μανολίδης. Δηλαδή μια πολιτική παραίτηση που είναι ακριβώς αυτό που θέλει το status quo. Και είναι βέβαια αυτό που δεν συμφωνώ καθόλου και που πρέπει να αντισταθούμε. Για να το βάλω λίγο και σε ένα λίγο πιο αισιόδοξο πλαίσιο και με βάση τα συμπεράσματα της έρευνάς μας, όχι απλά για να δώσω ένα αισιόδοξο τόνο, καθώς μιλάμε ακριβώς για την ουσία ενός κράτους δικαίου σε μια δημοκρατία που οι πολίτες ζητάνε λογοδοσία και μπορούν και θέτουν ερωτήματα και συζητάνε για το χώρο τους και για το περιβάλλον. Εμείς είδαμε ότι οι υποθέσεις και πολλά από τα άτομα τα οποία στοχοποιήθηκαν δυναμώθηκαν, κατάλαβαν πάρα πολύ γρήγορα τι είναι αυτό το οποίο έχουν απέναντί τους, συσπήρωσαν κομμάτια αλληλεγγύης γύρω τους, ανέπτυξαν μορφές αντίστασης και δίκτυα επίσης, πολύ σημαντικό. Και δεν το υποτιμώ καθόλου και είναι ακριβώς όπως το λέτε. Και είναι και ένας οδηγός, όπως η SLAPP είναι για εκφοβισμό συλλογικό, έτσι και οι επιτυχείς αντιδράσεις και κινητοποιήσεις είναι από την άλλη την πλευρά ένα μήνυμα για συλλογική αντίδραση. Απλά αυτό που πάντοτε λέω είναι ότι δεν μπορεί να μείνουμε μόνο σε αυτά. Να φέρνω πάλι την γεωγραφία στο προσκήνιο, πρέπει να ανέβουμε κλίμακα. Δηλαδή πρέπει να δούμε αυτές τις αντιδράσεις να ξεπερνούν ένα τοπικό επίπεδο, ένα συγκεκριμένο πρόβλημα και να γίνονται συλλογικές για να μπορέσουμε να αντισταθούμε και να αλλάξουμε αυτό το ευρύτερο πλαίσιο μέσα στο οποίο είμαστε αναγκασμένοι να δίνουμε κάθε φορά αυτές τις μάχες. Ωραία. Κύριε Χατζημιχάλη, θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας, αλλά δυστυχώς ο χρόνος τελείωσε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την κουβέντα. Να είστε καλά. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ και εκ μέρους της Ελληνικής Ένωσης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου. Καλό βράδυ και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα στις 7.30.